Hello there! We're back! Είμαστε πάλι εδώ, παιδιά, για να σας προσφέρουμε μια ευχάριστη εμπειρία πάλι στο Amnesia και ένα καινούριο πάρκ. With some nerves. Ήμασταν στο σημείο που είχαμε σπάσει ένα είδα λάδι εδώ κάτω. Είχαμε σπάσει το παραθυράκι και είχαμε μπει στο guest room. Και τώρα συνεχίζουμε. Όπα! Κουνιέται η οθόνη! Τι θα πάθω! Τίποτα! Δεν θυμάμαι καν. Α, ναι, η βλακή. Why are you whispering? Γκρίπα. Αυτός ο μαλάκας που θα αποκεφαλίσει κάτι. Δεν θα αποκεφαλίσει κάτι. Δεν είναι ένα ζωντανό κεφάλι. Το γραμμές μου αρέσει αυτό. Βασικά, όχι, δεν το έχω. Όπα, τι έχει αριστερά, δες αριστερά. Το σχέδιο της μηχανής. Ποιας μηχανής, αυτή αποκεφαλίζει κόσμο. Όχι, έχει ένα χαρτάκι στον τοίχο. Ξεκόλα, δεν θα αποκεφαλίσει. Αριστερά, δες αριστερά. Και πώς σας είστε κάτι με αποκεφαλισμό όταν και μου λέγατε για έναν αγρίπα. Μετά. Αγρίπα, αγρίπα. Τι έλεγα για κορίτσια. Αυτό το γρανάζ μου αρέσει εμένα. Ω, να τα. Εδώ είναι. Πάρτο, είναι μέρος της μηχανής. Flow circle road. Και... Α, ωραία. Να, αυτά σας έλεγα να διαβάσουμε, μας λέει τι να κάνουμε. Τα είχαμε, όχι, οπότε... Και τα ξέραμε, βασικά τα ξέραμε. Will not... 8 πάνω... 8 κάτω. Τι, απομνημόνευσε το. 8 πάνω, 8 κάτω, εντάξει. Όχι, κατάλαβες τα βήματα. To build up pressure before turning it into the machinery. Adjust the levels to get the right amount of pressure inside the chamber. The meters read, ναι. The flow is set according to the following chart. Τι μοιάζει, παιδί μου, γιατί το βρήκαμε τότε πάνω στο τραπέζι. Ναι, αλλά ας πούμε, αν βλέπεις το βιβλίο και το ανοίγεις, ας πούμε, στο πλήθυρο που πάει, το μπορεί να το ανοίξει. Να το είδες, το πήραμε, το είδες. Δεν ήταν πάνω στο. Όντως, πάτα tab. Αυτό δεν είναι tab. Αυτό τέλος πάντων. Να τα. Τι μας τα δείχνει έτσι. Έτσι τα δείχνει, Amnesia είναι. Στο γκέικ δεν τα δείχνει. Έτσι τα δείχνει, απλώς δεν φαίνεται καλά. Γιατί ανοίγω κλείνεις την πόρτα. Και με το λάδι. Γιατί η πόρτα δεν ανοίγω κλείνει. Εγώ τουλάχιστον δεν ανοίγω κλείνει. Έχεις βρει η λαβά. Όχι, αυτό δεν σπάει σαν το άλλο που πιάσα εγώ στα χέρια μου. Εννοούσα δεν σπάει. Πώς είναι το χέρι ο άντρας. Κοίταξε, όταν πιάνω εγώ το πέταξε με το δεξί, παιδιά. Το πέταξε με το δεξί. Δεν πέταξα τίποτα. Τώρα, στον αέρα μου σπάει. Τώρα τι πρέπει να πάρουμε. Όχι, τίποτα. Απλώς ήρθαμε να πάρουμε αυτό και κάνουμε μόνο. Ποιος το λαμπατέρα. Παιδιά, ναι, αυτή τη στιγμή έχει ξαπλώσει και... τα δέντρα και τα τρώει κιόλας. Οκ. Και άρνητσα. Δεν παίζει τίποτα. Μπα. Queen Victoria. Θα άντεχες εσύ τόσα πράγματα έτσι και σήμερα στις κοινωνίες. Είναι Παναγία. Εκεί πήγαμε. Να πάμε να δούμε τη πάτσα. Ναι, παρακαλώ. Νομίζω... εδώ ήρθαμε. Πάμε να δούμε το πορτρέτο. Τι είναι ο πας από εδώ πας. Ξέρω, κάπου... Πάμε να δούμε το πορτρέτο. Γιατί να πάμε να το δούμε. Όχι, δεν το έχει δει από κοντά. Ούτε έχω ακούσει τη μουσική. Αχ, τέλεια, το χαμήλω. Και είπε... Ναι. Πες μου. Βασικά πάρε ένα κόκαλο από εκεί, πάρε ένα κόκαλο από κάτω. Τι θα κάνω το κόκαλο. Πάρε, σήκωσε. Κοιτάει. Έχω παρατηρήσει ότι το φόρμα έχει κάποιο πρόβλημα. Όσο προς τι. Κολλάνε κάποια πράγματα τα οποία έδειχνε πριν.
Δηλαδή. Πες ρε παιδί μου ότι εδώ είχα το Minecraft. Μια μικρή κονούλα θα έχει μείνει. Ναι, εντάξει, είναι φυσιολογικό. Καμιά φορά άμα κολλήσει, ναι. Και εγώ το έχω πάρει. Και ενώ ρε παιδί μου ότι είναι διαφανές σαν να είναι εκεί. Είναι σημάδι, πώς το λέω. Γάμο το... Μην ασχολείσαι. Αυτό το πορτρέτο θα αλλάξει το δεμούρι. Δεν ξέρω, δεν με νοιάζει και δεν θέλω. Βασικά, ναι, παίζει να πρέπει να πάρεις κάποιο κόκαλο από εκείνο με κάτω. Δεν πιστεύω ότι έχει σχέση, αλλά δεν αμφιβάλλω κιόλας. Είναι τα φωτάκια μου. Ο αεράς. Come on zombie, I will face you. Ο αέριδας. Βασικά δεν είναι στο guest room το zombie, είναι στο στάδι. Στο στάδιο έχω. Α, ναι, στο guest room είναι, όχι στο στάδι. Wood and metal. Βασικά αυτά θα τα βάλεις μαζί και θα φτιάξεις ένα drill από ό,τι θυμάμαι και θα πας να το βάλεις σε έναν άνθρωπο και θα πάρεις αίμα. Τι λες αγόρι μου. Ναι, Τίποτα, θα βάλεις αυτό και μετά θα βάλεις αυτό στην άκρη για να μαζέψεις το αίμα. Θυμάται πως φτιάχνεις το Cyberman. Αυτό είναι μανιβέλα για τη μηχανή. Λιμανιβέλ. Καλά. Α, ναι, είναι. Βασικά όχι, αυτά είναι 3. Είναι ένα μπλε και ένα Αυτό κόκκινο. δεν έχει καμία σχέση αυτό. Όσο έλειπα εγώ. Αυτό εντάξει εσείς είναι. βλέπατε Τώρα το όλο θυμήθηκα. το playthrough. Αυτά είναι Τι? prime. Όσο έλειπα εγώ βλέπατε όλο το playthrough. Εγώ το είχα δει από τα Χριστούγεννα. Και τι άλλο ήθελα να πω. Εντάξει, Αυτά είναι είναι 3. Έχει ένα μπλε και ένα κόκκινο ακόμα τα οποία θα τα βάλεις σωστά στη μηχανή για να δουλέψει. That seems like an interesting place. Και εδώ μέσα πρέπει να έχει ένα ακόμα. Από ό,τι θυμάμαι. Δεν θυμάμαι και πολλά, αλλά. Κάνα φως δεν έχει γάμο. Έχεις το F. Δεν έχω το. Γιατί τελείωσε το λάδι. Κοίτα τα κουτιά πατούν να δεις αν έχει κανένα εθνικό πάνω. Εγώ. Βέβαια, ο Ντάνιελ είναι και κουτσός, δεν μπορεί να επιδείξει. Τι να πω, σκατά με κάνει για αυτό το παιχνίδι. Δεν ξέρω, εδώ μέσα θυμάμαι ότι έχει κάτι, όντως. Δηλαδή για τις πλατφόρμες που παίζουν Sonic και δεν ξέρω και εγώ τι άλλο. Το πεις εκεί μέσα. Σχέση με το Σκαγείς πλατφόρμες. game. Μην το παίξετε αυτό το παιχνίδι, είναι άθλιο Ποιο. το παιχνίδι αυτό. Θα μην είναι ποιο. Δεν ξέρω. Αυτό δεν κάνω. Χάσαμε το πορτρέτο εδώ πίσω. Θα ξανάρθουμε το δούμε. Κάποια στιγμή πρέπει να ξαναπάμε, νομίζω. Πίσω, πίσω, πίσω. Πάμε στο guest room, το αγαπημένο σου. Λίμνη, εντάξει. Δεν αλλάζει ακόμα, πρέπει να κάνεις αυτό με τη μηχανή. Γιατί αλλάζει και η λίμνη. Ναι, γεμίζει. Don't forget your bag, Daniel. I won't, Herbert. There is no shame in using a parasol in the desert. As it happens, it's imperative to your Δεν survival. αλλάζει. But it looks ridiculous. The shame will hurt much less than dying, I assure you. Όλα αλλάζουν πράγμα. Αλλά ξέρω, θέλει είναι αυτό με τη μηχανή. Εντάξει, αρκετά κοιτάμε. Πάμε στο guest room. Έχω. Όχι. Καταλάβατε, το guest room είναι το αγαπημένο μέρος του Τάσου. Πίστεψε με θα γίνει. Στο τόπο το πράγμα. Μη με κάνεις να αλλάξω το παιχνίδι. Δύσκολο μου είναι να βάλω κανένα demo εκεί μέσα. Και έλεγα τι θα μας ρωτήσω. Είναι καλό μέσα να τελειώνω και στον πάει. My journal. Άρα είναι διάφορα καλά μου. Αλλά δεν Πρέπει να ξέρω πώς. κρυφτείς. Έχεις καμιά ιδέα. Πρέπει να κρυφτείς εδώ. Έψαξα κάτι αλλά δεν βρήκα κάτι αρκετά βοηθητικό. Βρήκα μόνο για XP και Vista. Ωραίο κρεβάτι. Άμα πας κοντά στο κρεβάτι πάλι αυτή η πλακία θα γίνει, θα σπρίσει οθόνη και τα λοιπά. Ωχ, ένας λωστός. Και ένα Tinderbox. Ευχαριστώ. Φεύγουμε, έτσι. Ανοίγουμε πόρτα. Ποιος ήταν εδώ πριν. Τουμ, τουμ, τουμ. We do what we must. Πες μου,
αν μπει στο άλλο δωμάτιο. Κάποιον Lee Simpson δηλαδή. Μήπως αν πάρω αυτό το σημείωμα. 2nd of July, 1839. I received a letter today from the Algerian governor's office disclosing the fate of Herbert's expedition. About a week after my departure, Abdullah, one of the men travelling with us, returned from the desert. He was badly injured, as if maimed by a lion. The man rambled deliriously about the expedition being attacked by something horrible. The French quickly dispatched a search party to look for the expedition. After searching for days, they found the camp abandoned without any trace of Herbert or his men. Tomorrow, I'll retrieve the things they recovered from Herbert's tent at the customs house. I don't know what to make of it, but I'm worried for him. Δεν πρέπει να κρυφτούμε στην ντουλάπα. Η οποία ντουλάπα δεν υπάρχει. Και τι πρέπει να δει. Daniel? What? Still having nightmares, I see. Yes, I can't shake them. They come every night. We'll put a stop to them. You'll see. Ντουλάπα. Δεν την έκλεισες. Είναι πολύ χοντρός για να κλείσει προφανώς. Τι είναι εδώ. Βλέπετε κάποια σκιά. Ειλικρινά, Αντρέα μου, να σου τι βλέπεις. Το ξέρω. Αρχίσαν οι παραισθήσεις. Δεν θυμάμαι να κρυβόμαστε αυτή την ντουλάπα. Ποιος είπε ότι δεν υπήρχαν ήδη παραισθήσεις. Ένα βήμα κάνω, ξέρω εγώ, και ανοίγει. Ένα tinderbox. Τι κάνει εδώ αυτός τώρα, Σηκώθηκε. Crouch έκανες, ναι. Δεν... Πώς σκοτωθήκαμε? Φυσικά. Θυμάστε πώς σκοτωθήκαμε? Πώς σκοτωθήκαμε? Πώς? Δεν μπει το νερό. Βασικά θες το λωστό. Τάσο, πότε σκοτωθήκαμε? Αυτό ρωτάω. Πότε? Αυτό ρωτάω. Δεν θυμάμαι. The key. Τι ντουλαπίτσα. Please, let it be here. Μόνθα, γιατί κοκκίνησε το φράψ. Έτσι πρέπει να είναι, όχι καρπούζι. Και το τερατάκι θε βόλτα μέσα. Ανοίξει την πόρτα γρήγορα. Να του πούμε καλημέρα. Μπου! Το ζόμπι το κάνει τώρα. Ώστε είναι ζόμπι. Τόσα πέρα έχει εκεί πέρα. Πώς ξέρουμε πότε έχει βγει το ζόμπι? Ή σκοπεύεις να κάτσουμε εδώ πέρα για 7 λεπτά? Άνοιξε λίγο την πορτούλα. Βλέπετε ότι η πόρτα είναι ορθά ανοιχτή. Εγώ την έχω ορθά ανοιχτή. Άνοιξε λίγο και κοίτα με προσοχή. Όχι αυτή, την άλλη. Από ό,τι έχετε καταλάβει, τα έχουμε κάνει λίγο πάνω. Δεν τολμάμε. Two of them. Όχι, όλα τα έχουμε πάνω. Εγώ είμαι ήρεμος. Note. Στο το μάτι της καταιγίδας. Ναι. Δεν είναι εντωμεταξύ, δεν επιτρέπει κανέναν καθρέφτη να μην δούμε τον εαυτό μας. Δεν ξέρω. Να δεις που κάτι άσχημο συμβαίνει. Ξέρω εγώ, ακούω τις ήχους από ξεχύνουν τα 3rd of July, 1839. Today I picked up Herbert's things at the customs house. I dug through the trove of documents he had carried and found a log detailing the expedition. The nature of this text ranged from quick notes to colourful accounts of transpired events. I
I skimmed the pages, trying to figure out what might have happened. May 17th, the day I was trapped inside the orb chamber, Herbert dryly states, recovered Daniel after 1 hour of entrapment. Greatly. I was suffocating within minutes. How could I have lasted an hour? I continued reading the peculiar text. Herbert states his facts without judgment or passion, but suddenly I could read frustration into his text. He pushed his men to investigate the underground method, which seems to have strained the minds of his men. Madness spread through the ranks, and Herbert had to take some extreme measures to continue. His account confuses me greatly. If he has the orb... Man με τα orbs. Έρχεται. Τι ωραίο σπιτάκι που είναι το λάβο. Ποιος το κάνει αυτό? Εσύ το κάνεις. Κάνει. Το κουμπούν είναι ρε. Μπράβο ρε Αντρέα. Δεν το έκανες, εγώ απλώς το έφερα. Εδώ πέρα. Πάτε λίγο το κοδόνι, αγόρι μου. Θα έλεγα ότι πρέπει να βγούμε από εδώ. Κούνα τον. Αχα! Thank God, there it is. I guess it is a good place to hide it then. Σπάστε. Και τώρα κάτι βγήκε από μέσα το οποίο είναι κλειδί και χρειάζεσαι. Εκεί ήταν προσοχή. Πολύ προσοχή. Οκ. Πάρε και το κλειδάκι. Είναι κουλός είπαμε. Κάνει πλάκα ρε παιδιά τώρα το βρει. Είναι γελίο. Δηλαδή το Skyrim το οποίο είναι πιο έτσι τρελό από το Amnesia. Δεν νομίζω. Με ανώμαλους και το final boss να είναι δουλειά. Δεν νομίζω τόσο ανομαλία. Υπάρχει ένα συγκεκριμένο κορίτσι στο Skyrim το οποίο θα ήθελε να σου μιλήσει. Είναι κλειδωμένη. Ο Jack Skellington. Ένα ρολόι. Κοίτα το λίγο, άμα το προσέξεις. Big Ben. Θα νομίζεις ότι το ρολόι είναι ο Jack Skellington. Ποιος είναι ο Jack Skellington? Από το Nightmare Before Christmas. Όχι εδώ. Όχι. Και δεξιά εδώ στα ράφια. Κοιτάξαμε. Έχει ένα νου. Διάολο, έτσι φυτρώνουν τα νου του. 1839. It's done. Τώρα The orb πρέπει να is πει το δρόμο. assembled. I was awakened by an exhausting nightmare. Shaking and sweating, I retired to the drawing room with a cup of tea. The relic pieces lay spread across the table as I'd left them, but somehow I knew how it was supposed to be. I fetched the tar, which I had prepared to fix the pieces together, and without fault I joined them, producing the orb I remembered so clearly. The tar proved unnecessary. It was pushed out from the joining pieces as they merged on their own, with no adhesive. The ancient stone relic now rests on my table. Its immaculate surface and perfect shape could have been molded by a factory. This is all too strange. Τώρα θα έρθει το αγαπημένο μας ζόμπι. Άλλη ένα στα χτοδοχείο. Τώρα. Εδώ, κοντά αυτό το πράγμα που θα πρέπει να... Άφρας. Τελειώνω σε λίγο.
Και να το χέρι, θα βγάλεις το χέρι. Χέρι, δελτίο. Δεν βρήκαμε κάτι, ας πούμε. Το ζομπίρ θα νομίζω το είδαμε, το δούμε αυτό. Α, Κρίστα, μια χαρά. Βλέπεις, είμαι πολύ πρώτο. Πάμε σε εκείνη την πόρτα και στην από δεξιά. Κάτσε, από εδώ ήρθαμε. Ναι. Ήτανε το τέλος του εδώ από κάτω. Τώρα κάνει τον παιδίτσα, δεν παίζει ρε παιδιά. Τέλειο μέρος. Ξέρω εγώ είναι όλο σε ίδιο. Τώρα. Θυμάσαι, αυτό ήταν το αγαπημένο, η αγαπημένη μεριά. Και του Πολ. Δεν κατεβαίνω εκεί κάτω. Τώρα Γιατί? έχει ένα ευχάριστο ζόμπι. Φυσικά δεν κάνουμε το λάθος να ανοίξουμε τη λάθος πόρτα, δηλαδή την μπροστινή. Δεν υπάρχει. Πρέπει να πάμε. Ας όλοι ξέρουμε τι σημαίνει που κλείνει την πόρτα. Το ξέρω. Αυτό το φως που αναβοσβήνει περνάει. You have an ascending room. Will it take us to the inner sanctum? It will definitely take care of the vertical Δεν armature. πρέπει να πάμε ακόμα στον So, αναλογιστήριο. you have ridden an elevator before? Πρέπει να πάμε πρώτα. Yes, the Colosseum at Regent's Park has one. It takes you to the gallery where you can view the panorama. Good. Να πάμε κάτω. This ride might be a little longer, and in the other direction. Πρέπει να πάμε άρα στο storage. Ο χρόνος τελείωσε, μου φαίνεται. Πόση ώρα γυρίζουμε? 14 εδώ είναι το Και σταμάτησε. ποιο είναι το part αυτό που γυρίζουμε τώρα? 6. Το άρα να το κόψουμε εδώ. Οπότε παιδιά, τα λέμε στο επόμενο part. Δεν είχατε, σε αυτό το part δεν είχαμε και πολλά παρεδώσει με τα ζόμπι του Amnesia. Ελπίζουμε να έχουμε περισσότερη φάση στο part 7 και τα λέμε την άλλη φορά.